Βασίλης με το φράγκο στη σποτκάρδι στα μπουζούκια. Τα μαζεύει φράγκο να γλιτώσει τα χαστούκια. Κι η Γεωργία να του φτιάχνει τις γνωστές τις λιχουδιές της. Και στην πόρτα περιμένει πότε θα έρθουν οι χαρές της. Ο Κωστάκης σαν και φίλος θέλει την κληρονομιά τους. Έτσι πήγε στην κομπίνα, μα θα το βρει απ' τη δικιά του. Κι η αραβωνιαστικιά του τώρα πια δεν τον ανάβει. Θέλει μόνο τα λεφτά του, γι' αυτό τρέχει στο μανάβι. Χαρίλα, που είσαι ώστε να τους καμαρώσεις. Μετά θάνατον την είδες όλους να αναστατώσεις. Αχ, θεία Καλλιόπη, εσύ μας έλειπες εσύ. Θα αφήσω το μπουζούκι να πιάσω το βιολί. Αχ, θεία Καλλιόπη, εσύ μας έλειπες εσύ. Εδώ δεν είναι Ελλάδα, μας βλέπουν Γερμανοί. Αύριο θα είμαστε πρωτοσέλιδο. Ο γάμος της χρονιάς. Πρωτοσέλιδο θα είμαστε. Για τον τίτλο δεν είμαι σίγουρη. Τι είπες? Λέω ότι ήδη μετράω ώρες. Ο γάμος που ενώνει τις δυο πιο πλούσιες οικογένειες της Στουκάρδης. Έχω τις επιφυλάξεις μου όμως. Τι, υπάρχει και πλουσιότερη? Δεν εννοώ αυτό. Το κοριτσάκι μας το βλέπω. Δεν είναι τόσο ερωτευμένη. Τι έρωτες και κουραφέξαλα μου λες? Ο έρωτας περνάει και μάλιστα περνάει από το στομάχι. Και δόξα τω Θεώ, τα στομάχια τους θα είναι πάντα γεμάτα. Δεν πρέπει όμως να υπάρχει και αγάπη. Θα τον αγαπήσει με τον καιρό. Και εσύ δεν μ' αγαπούσες, αλλά τώρα με λατρεύεις. Βουλωμένο γράμμα διαβάζεις. Τι είπες? Λέω, με το παράδειγμα που μου έφερες ησύχασα. Αλήθεια, πού είναι η μικρή, κάνει πρόβα νηφικού? Ναι, σε λίγο θα ξασπρίσει και το σεντόνι. Τι είπες αγάπη μου? Ότι κι αυτή μετράει τις ώρες. Το παιδί. Ελάτε θεία μου, περάστε. Ο Βασίλης δεν είναι εδώ? Πετάχτηκε για κάτι δουλειές. Λες σε παρακαλώ στην υπηρέτρια να μου φτιάξει ένα τσάι. Ούτε αυτή είναι εδώ, θα σας φτιάξω εγώ. Α, πολύ λάσκα την έχετε την υπηρέτρια. Σας έχει πάρει τον αέρα. Εγώ την έστειλα θεία μου να μου ψωνίσει. Εντάξει, αν είναι έτσι. Εσείς ξεκουραστήκατε? Μπα, μάτι δεν έκλεισα. Γιατί ήτανε σκληρό το στρώμα? Όχι, όχι. Ισομανούσε ο άνεμος και έτριζε τα παράθυρα? Όχι, όχι. Κάνανε φασαρία από πάνω? Όχι, όχι. Τι σκατά? Έχω την έγνοια σου, βρε κορίτσι μου, καταλαβαίνεις, αγχώνομαι. Φοβάμαι μήπως δεν προλάβεις να παντρευτείς. Γιατί μας βιάζει κανείς? Όχι βέβαια, αλλά να, δεν λένε το γοργόν και χάριν έχει. Λένε όμως και κάλλιο αργά παρά ποτέ. Θέλω να σε δω νυφούλα, αφού δεν πρόλαβε ο Χαρίλαος. Θα με δεις θεία μου, θα με δεις. Αύριο μεθαύριο θα με δεις.
Λοιπόν, αύριο μεθαύριο, το πολύ αντιμεθαύριο, η Γεωργίτσα μας δίνεται νυφούλα. Η ώρα η καλή. Μετά να παίρνω κι εγώ σειρά. Δηλαδή θα ντυθώ επιτέλους νυφούλα. Ναι, δηλαδή όχι ακριβώς εσύ. Ποιος εσύ? Όχι, μια άλλη. Ποια άλλη? Εγώ δεν είμαι η αραβωνιαστικιά σου. Ποια άλλη? Ναι, αλλά για τη θεία είσαι απλά η Ασημίνα η υπηρέτρια. Και τι θα πει αυτό? Θα πει ότι έτσι κατά που τα κάνατε πρέπει να βρούμε μια λύση. Εγώ φταίω, αυτή ήρθε και έπεσε πάνω μου. Εσύ πήγες και τις κυλόπισες, Έλσα. Και δηλαδή ποια θα παντρευτείς? Θα βρούμε μία εκεί πέρα όποια να είναι και θα κάνουμε ένα γάμο λευκό στα ψεύτικα. Κάτσε ρε Βασίλη, γιατί εσύ θα μας τρελάνεις. Θα βρείτε μία, θα πάτε σε μία εκκλησία, θα σας παντρέψει ένας παπάς. Η θεία θα κλαίει με το βάζο στα χέρια. Δεν είναι ακριβώς βάζο, είναι το Φροδόχο. Όπως το λένε. Ναι. Η Γεωργία θα πετάει ρύζι και όλα αυτά θα είναι στα ψέματα. Καλά, δεν χρειάζεται να πάμε σε εκκλησία, ο γάμος μπορεί να γίνει και πολιτικός. Θα παντρευτείς έστω με πολιτικό, μία άσχετη στα ψέματα. Πώς αλλιώς θα πάρουμε την κληρονομιά, βρεσί Έλσα? Και εγώ τι θα κάνω? Εσύ θα ετοιμάσεις το γαμήλιο τραπέζι. Καλημέρα. Καλημέρα. Ψιτσάκουσα. Έλα εδώ ρε παλιουκλέφτ. Τι μου τυξες? Τίποτα. Αφού τι είδα, το έβαλες στην τσέπη. Τίποτα σου λέω. Α, έτσι είσαι, μου το πεις και ζόρικος, τώρα θα δεις. Πουλιτσάι! Πουλιτσάι! Στάσου. Ορίστε. Και ο Άγιος φουδέρα θέλει. Δεν ήθελα να κλέψω, αλλά πεινάω. Έχω να φάω από χθες το βράδυ. Και γιατί δεν το πεις από την αρχή? Έχω κάτι λιγμένες κονσέρβες πίσω στο ποθηκάκι, τις έχουμε για τους Ζητιάνους. Εγώ δεν είμαι Ζητιάνος. Μήπως είσαι τραπέζι? Είναι μεγάλη ιστορία. Είμαι φτωχαδάκι και χτυπημένος από τη μοίρα. Αστεγός. Από χθες το βράδυ. Και πού κοιμήθηκες? Στο πάρκο εδώ πιο κάτω, σε ένα παγκάκι. Και απόψε πού θα κοιμηθείς? Στο ίδιο παγκάκι. Αν δεν το προλάβει άλλος δηλαδή. Να σου πω, μήπως θες να κοιμηθείς εδώ? Πού εδώ μέσα? Όχι ρε, εδώ στα τρόφιμα. Εδώ εννοώ στο ποθηκάκι. Αν γίνεται. Και αν πεινάσεις, μπορείς και να δουλέψεις. Με μεγάλη μου χαρά. Πότε ξεκινάμε? Κάτσε ρε, όχι ακόμα. Να πιούμε μια γουλιά καφέ πρώτα. Να σου πω. Πώς σε λένε? Μίμη. Μίμη. Και πες ότι βρούμε μία να σε παντρέψουμε. Τη Γεωργία ποιος θα την πάρει? Καλά, όλο και κάποιος θα βρεθεί να παντρευτεί τη Γεωργίτσα μας. Και αυτό στα ψέματα. Καλά, αυτό μπορεί να μην είναι στα ψέματα, γιατί μπορεί στην πορεία στη Γεωργίτσα μας να αρέσει και να φτουρήσει ο γάμος. Και το γαμπρό τον ρώτησες ή θα φύγει τρέχοντας το πρώτο δεκάλεπτο? Καλά, τώρα γίνεσαι λίγο υπερβολική. Κατάλαβα, θα φύγει τρέχοντας το πρώτο δεκάλεπτο. Άμα του πούμε και την κληρονομιά, μια χαρά θα κάνει την καρδιά του Πέτρα και θα κάτσει. Και έχεις εσύ κανένα στο νου σου? Πώς δεν έχω. Αρχικά είναι ο αδερφός του. Οι άλλοι που έχουν το. Κατάλαβα, βράσε ρύζι. Έλα εδώ ρε. Θα πάρεις αυτά τα ψώνια και θα τα πας στην κυρία Νέτζερ, ναι? Ja, natürlich. Ωραία. Όταν θα φτάσεις εκεί, με το χέρι θα χτυπήσεις την πόρτα. Όχι του κουδούν, γιατί έχει 3 μεγάλα σκυλιά. Και όταν ακούν κουδούν, σηκώνουν τη γειτονιά στο πουδάρ. Είναι άγρια τα σκυλιά. Το πουλί γυρίσει με κάνα κόκαλο λιγότερο. Μαμά μου. Τι φοβάσαι ρε, άντρας δεν είσαι? Τι είμαι? Λέω, άντρας δεν είσαι? Βέβαια, δεν φοβάμαι τίποτα, γιατί είμαι και πολύ άντρας. Μαμά! Τι έπαθες ρε? Μια κατσαρίδα! Πόντι! Να, περπατάει! Και τι θες να κάνει, κατσαρίδα είναι, να μπουσουλάει? Φέρε τα ψώνια τώρα. Έλα, άντρα με τα ούλα σου. Εσύ Γεωργίτσα μου, πρέπει να βρεις έναν άντρα με τα όλα του. Αχ, εμένα πάντα μου άρεσαν οι ψηλοί, οι γεροδεμένοι. Ήταν ο θείος Χαρίλαος ψηλός. Τάπα ήτανε. 1,60 με παπούτσια. Αλλά αυτό μου προξενέψανε, αυτό πήρα. Τι, να υψώσω φωνή? Όχι βέβαια. Στην εποχή μας δεν περνάγαν αυτά. Αλλιώς ο μπαμπάς έβγαζε το ζωνάρι και μας κλείδωνε νηστικές στο υπόγειο. Ήταν τόσο άγριος ο μπαμπάς σας? Όχι καλέ, αρνάκι του Θεού ήτανε. Τι ζωνάρι μου λέτε? Το ξύλο βγήκε από τον παράδεισο. Όμως θεία μου, πού θα τον βρω εγώ, τον ψηλό, το γεροδεμένο? Εντάξει, δεν είναι ανάγκη να είναι και πολύ ψηλός. Να έχει ένα μπόι, μην είναι 1,60. Τον θες άντρα, τον θες και βαρβάντρα. Να είναι κυμπάρης, μην είναι φτερός στον άνεμο. Όχι, φτερός στον άνεμο δεν τον θέλουμε. Θέλουμε να είναι δυνατός.
Να πιάνει την πέτρα και να τη στίβει. Να είναι όμως και τρυφερός. Ναι, εκεί που πρέπει. Ο Χαρίλαος σε αυτά δεν σκάμπαζε. Όταν ερχόταν η ώρα... Η ώρα? Καταλαβαίνεις. Αγριάνθρωπος. Των σπηλαίων. Αλλά στον κοινωνικό του περίγυρο, κύριος, ήξερε παιδί μου να περθεί. Αχ, θεία, έναν τέτοιο θέλω κι εγώ. Πού θα τον βρω έναν τέτοιο? Στα γαριδάκια. Τι είπατε? Εσείς οι Έλληνες του εξωτερικού, σε μερικά πράγματα βρε παιδί μου είστε πολύ αθώοι είστε. Μου ήρθε μια ιδέα. Έλα μαζί μου. Έλα, κοίτα. Να σου πω, βλέπεις τίποτα ενδιαφέρον? Βλέπω! Εκείνον εκεί το κύριο με εκείνο το σκυλάκι. Αχ, τι ωραίο σκυλάκι! Ποιο σκυλάκι, μωρή? Ο κύριος σου αρέσει? Τι μου, παιδάκι μου, σου αρέσει? Πα, όχι, είναι πολύ μεγάλος. Και πού θα τον βρούμε τον μικρό, μωρή, πες μου. Να, ένας μικρούλης, σου αρέσει? Γλυκούλης φαίνεται. Λέγε παιδί μου, σου αρέσει και θα τον χάσουμε. Καλός είναι. Έχει κάτι. Αυτό ήθελα να ακούσω. Αχ, μας συγχωρείτε. Μη φύγετε, κατεβαίνουμε. Μας συγχωρείτε. Κύριε, είστε καλά? Εντάξει, είμαι λίγο βράχικα. Μα από πού έπεσαν αυτά τα νερά? Από τους τσιρόνιδες, μάλλον. Η Γεωργία θα πότιζε πάλι τρομάρα της. Άγαρμπο αυτό το κορίτσι, άγαρμπο. Συγγνώμη κύριε, χίλια συγγνώμη, σας κάναμε χάλια. Αυτό δεν είναι τίποτα, κύρια μου. Εδώ άλλος κόντεψε να με αφήσει στον τόπο. Ναι, μα τι λέτε τώρα, χάλια είστε? Εγώ και η ανιψιά μου σας ζητούμε πολλές φορές συγγνώμη. Ζήτε μωρή συγγνώμη από τον κύριο. Συγγνώμη, κύριε. Εντάξει, με βράχικα λιγάκι μόνο. Όχι καλέ, τι βραχήκατε, χάλια είστε. Ελάτε, ανεβείτε πάνω, να σας περιποιηθούμε λίγο, να βγάλουμε λίγο το παντελόν σας. Ορίστε. Όχι, να σας περιποιηθούμε, δεν θα σας μπανιαρίσουμε κιόλας. Άντε, Γεωργίτσα μου, το ονοματάκι σας? Μίμης. Άντε, πήγαινε παιδί μου τον κύριο Μίμη επάνω. Πήγαινε παιδί μου τον κύριο Μίμη. Τίποτα δηλαδή, τι να σας πω. Ευτυχώς που αποφύγαμε τα χειρότερα. Ευτυχώς. Καλημέρα. Πολύ καλημέρα σας. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Ψάχνω αυτή την κοπέλα. Μήπως την έχει πάρει το μάτι σας? Αν την είχα πάρει, θα το θυμόμουν. Δεν σας ρώτησα αν την πήρατε εσείς. Αν την πήρε το μάτι σας ρώτησα. Όχι, τέτοια νηράιδα δεν την έχω δει. Δεν είναι μόνο νηράιδα, είναι και αρχόντισσα. Ο πατέρας της, Διονύσης Παπαδόπουλος, είναι ένας από τους 5 πιο πλούσιους Έλληνες της Γερμανίας και δίνει αμοιβή σε όποιον μπορέσει να την βρει. Ο πατέρας της, Βεβαίως. Την θέλει νεκρή ζωντανή. Θα έχεις κάνει τη γλώσσα σου. Και γιατί παρακαλώ το έσκασε από το σπίτι της? Κανείς δεν ξέρει. Λένε ότι δεν ήθελε να παντρευτεί αυτόν που την προξενεύανε. Άλλα της. Τι λες τώρα, σήκωσε παράξενο έναν από τους 5 πιο πλούσιους Έλληνες της Γερμανίας? Θα μ' αφήσετε τώρα να κολλήσω μία αφίσα στην είσοδο του καταστήματος? Αν είναι για καλό σκοπό να κολλήσεις 10, όχι μια. Ελάτε, καλελάτε, περάστε, καθίστε. Μην τρέπεστε, καθίστε. Σας στο σπίτι σας. Ξέρετε, δεν μπορώ να κάτσω πολύ. Πρέπει να παραδώσω μια παραγγελία. Να σας πω, μήπως θέλετε καλύτερα να σας ψήσω ένα καφεδάκι? Άντε, ένα καφεδάκι θα το πιω. Τέλεια, λοιπόν, εγώ θα πάω να φτιάξω το καφεδάκι. Εν τω μεταξύ εσείς, βγάλτε το παντελόνι σας. Τι πράγμα? Βγάλτε το παντελόνι σας. Δεν πιστεύω να ντρέπεστε. Όχι, δεν είναι αυτό. Αλλά να βγάλω το παντελόνι μου μπροστά σε 2 κυρίες. Κάντε σαν να μην είμαστε εδώ. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, δεσποινής μου. Είναι και σεβαστικό το μανάρι μου, αυτόν θα πάρεις. Λοιπόν, εγώ πάω μέσα να ψήσω το καφεδάκι. Εν τω μεταξύ εσείς πείτε τα, Δεν θα αργήσω. Πείτε τα.
Αυτά. Πού υπηρετήσατε? Εγώ που υπηρέτησα στο ναυτικό. Καλέ, τι είναι αυτή η κοπέλα που κρεμάσατε στην είσοδο Φάτσα Μόστρα? Είναι η κόρη του Παπαδόπουλου. Το έσκασε χθες βράδυ από το σπίτι της. Τι μου λες? Όποιος τη βρει θα γεμίσει χρήμα. Ο Παπαδόπουλος πληρώνει. Τότε να ψάξουμε να τη βρούμε. Άμα αυτό θα κάνω, τι νομίζεις? Πρέπει να αποκτήσω λεφτά για να με θέλει Βέρτα. Ακόμα με αυτή την τραγουδιάρα τραβιέσαι μωρέ Κώστα. Αφού την αγαπώ. Ναι, αλλά αυτή δεν σ' αγαπάει. Ναι, θα με αγαπάει μόλις αποκτήσω λεφτά. Και θα αποκτήσω λεφτά μόλις βρω την αλήθεια του Παπαδοπούλου. Σιγά να μην τη βρεις. Αυτή θα κρύβεται σε καμία αποθήκη ή σε κανένα υπόγειο. Μπορεί και να μην κρύβεται. Μπορεί να είναι απλά μεταφιεσμένη. Έτοιμα και τα καφεδάκια σας. Αλήθεια, κύριε Μίμη, δεν σας ρώτησα πώς τον πίνετε. Βαρύ σκέτο. Τι ωραία. Έτσι τον έφτιαξα. Σιγά, Γεωργίτσα μου, ανατρίχιασα. Δεν μας είπατε, κύριε Μίμη, εσείς είστε παντρεμένος, ελεύθερος. Δεν βλέπω να φοράτε βέρα. Ελεύθερος είμαι. Πώς και έτσι? Εσείς, ένα τόσο ωραίο παιδί, πώς και δεν βρέθηκε καμιά να σας τυλίξει? Ήθελε ο πατέρας να με προξενέψει, εγώ δεν τον ήθελα. Ποιον δεν θέλατε? Το γάμο δεν ήθελα. Δεν τον ήθελα το γάμο, με την κοπέλα που μου δίνανε. Γιατί, τι είχε η κοπέλα? Ήταν άσχημη. Σαν καλιακούδα. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Ο Θεός δεν τη δίνει την ομορφιά όπου να είναι. Στη Γεωργίτσα μας όμως την έδωσε απλόχερα. Τι να πρωτοπενέψεις, το κορμί της το μεταξένιο, το δέρμα της το αλαβάστρινο. Σταματήστε καλέ θεία, ντρέπομαι. Το μαλλί της το πλούσιο. Τα ψεκάζω κάθε μέρα με ξύδι μιλίτη. Γεωργίτσα, δεν θα αποκαλύψουμε και όλα μας τα μυστικά. Εν ολίγης, κύριε Μίμη μου, η Γεωργίτσα μας είναι μια επίγεια θεά. Την Αφροδίτη την ξέρετε? Εξόψεως. Αυτή στο μουσείο δεν λέτε την κούλη? Όχι, όχι. Την Αφροδίτη της Μπύλου. Την Αφροδίτη, τη θεά του έρωτα. Γιατί η Γεωργίτσα μας είναι και ερωτιάρα. Θεία, σταμάτα, κοκκινίζω. Έλα βρε Γεωργίτσα μου, γιατί? Να μην μπούμε στον άνθρωπο. Τι γουρούνι στο σακί θα πάρει? Γουρούνι θα πάρω. Τι είπατε? Το πηγούνι της λέω, είναι θεληματικό. Βέβαια. Την πρικίσανε οι μοίρες με όλα τα καλά. Το βλέπω, δεν το βλέπω. Και θα την πρικίσουμε κι εμείς. Γεωργίτσα μου, πες για το σφουγγαράδικο. Το κουδούνι. Θα άνοιγε η υπηρέτρια, αλλά την έχουμε στείλει για κάτι εξωτερικές δουλειές. Κύριε Μίμη μου, εσείς μένετε χρόνια στη Γερμανία? Όχι πολλά, πρόσφατα μετακομίσαμε. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Κρήτη. Στην Κρήτη. Καλέ, έπρεπε να το φανταστώ. Απ' την κορμοστασιά σας. Και το επίθετό σας? Φουρτουνάκης. Η Σμαρούλα Καφετζού είναι. Καλέ, ήρθα να μάθω τι έγινε με τον άνθρωπο. Ο κύριος Μίμης μας αποδείχθηκε ένας όμορφος θησαυρός. Σήμερα αύριο παντρεύεται τη Γεωργίτσα μας. Σοβαρά? Μα τι λέτε? Στη βράση κολλάει το σίδερο. Μπράβο, η ώρα η καλή. Μην την ακούτε κυρία μου, εγώ για ένα καφεδάκι ανέβηκα. Αν ήπιατε το καφεδάκι σας, θα σας διαβάσω το φλιτζάνι, ειδικό της μου. Ίσως μια άλλη φορά, τώρα βιάζομαι. Όχι, πού πάτε, δεν προλάβαμε να πούμε τίποτα. Καλέ, καθίστε να σας πω τα νέα. Το έσκασε η κόρη του Παπαδόπουλου και την ψάχνουν απογνωσμένα να τη βρούνε. Και τι μας νοιάζει εμάς? Εμείς τη Γεωργίτσα μας θέλουμε να παντρέψουμε. Λένε ότι δίνουν αμοιβή σε όποιον τη βρει. Χεστήκαμε. Η Γεωργίτσα μας θα κληρονομήσει περισσότερο από το σφουγγαράδικο. Αρκεί να βρεθεί γαμπρός. Τι να βρεθεί, χρυσό μου, βρέθηκε. Καλά, ο γαμπρός που πήγε? Μην κάνεις έτσι, δεν το σκάσε. Πάει να φέρει τις βέρες. Έλα εδώ εσύ. Πού τρέχεις έτσι, να σου βάλαν?
Με κυνήγησαν κάτι σκυλιά. Α, τα σκυλιά της κυρίας Νέζερ εννοείς, Όχι, δεν έφτασα μέχρι το σπίτι της. Και τα ψώνια? Μου έπεσαν. Τα ψώνια σου έπεσαν? Μου έπεσαν κάτι νερά. Και τα ψώνια τι απέγιναν? Σάμος ξέρω, άσε με τώρα κι εσύ και πήρα μια τρομάρα. Δεν μου τα λες καλά. Καθόλου καλά. Καλέ, ναι σου λέω. Το άκουσα με τα ίδια μου τα αυτιά. Η Γεωργία παντρεύεται. Γαμπρό δεν βρήκανε, λέει, αλλά βιάζονται, γιατί είναι ο όρος που έβαλε στη Διαθήκη ο θείος. Ποιος θα την πάρει, χρυσή μου, αυτή τη μαούνα? Εγώ θα την πάρω. Εσύ από πού και ως πού? Γιατί, λίγο σου πέφτω? Όχι, όχι, ίσα-ίσα, αυτή σου πέφτει λίγο μπόλικη. Δεν ξέρω τι λες, εμένα η Γεωργία μ' αγαπά και θα με κάνει ευτυχισμένο. Παιδί μου, ακούς τι λες, έχεις πάθει παραισθήσεις από τα μπαχάρια και τα μυρωδικά? Ξέρω εγώ τι λέω. Εμένα ο έρωτας της ζωής μου είναι η Βέτα. Καλά, αυτό είναι γνωστό της πάση. Πού με χάνεις, πού με βρίσκεις, στο μαγαζί που τραγουδάει ανοίγουσα μπάνια ζύμη. Καλά, δεν τις ανοίγεις εσύ ακριβώς, άλλος ανοίγει. Γιατί είμαι φτωχαδάκι, ρε. Αν είχα όμως λεφτά. 10 καφάσκες στην καθισιά. Γεια! Γι' αυτό λοιπόν παντρεύομαι τη Γεωργία και ψυχικό κάνω και θα πάρω κι εγώ την αμοιβή μου. Αμοιβή? Ποια αμοιβή? Ολόκληρο σφουγγαράδικο κληρονομίστε, δεν θα βγάλω κι εγώ του κατητής μου. Πουλάκι μου, στα προλάβανε, Τα καλά νέα μαθεύονται γρήγορα. Και να σου πω, ρε φίλε, γιατί να δώσω εσένα την αδερφή μου? Θες έναν καλό λόγο? Και δύο, μη σου πω. Πρώτον, επειδή επήγεστε. Και δεύτερον, δεν νομίζω να θέλετε να μάθει για την κουμπίνα που τη στήσετε με την υπηρέτρια. Ή μήπως θέλετε? Λοιπόν, αύριο βράδυ σε θέλω στο σπίτι, ντυμένο, παρφουμαρισμένο και φρεσκολισμένο, στην τρίχα, οκ? Να κρατάω και ανθοδές. Να κρατάς. 20 ευρώ. Για την ανθοδές. Αφού είμαι φτωχαδάκι, δεν το είπαμε? Πληρώνω. Έτσι, μπράβο. Καταλαβαίνεις τι περνάω, Λίλη μου? Καταλαβαίνω, Έλσα μου. Να πρέπει να παριστάνω την υπηρέτρια μέσα στο ίδιο μου το σπίτι. Μαύρη ώρα και η στιγμή που έπεσε πάνω μου αυτή η παλιόγρια. Και τώρα, ποια θα παντρευτεί το Βασίλη? Ξέρω κι εγώ. Πρέπει να βρούμε μία που να δεχτεί. Με το αζημίωτο φυσικά. Να σου πω, βρε Λίλη, τώρα που σε βλέπω, δεν παριστάνεις εσύ την αραβωνιαστικιά? Παπα, αν το μάθει αυτό ο Φρίντριχ στο Μόναχο, Τούρκος θα γίνει. Να πούμε τη Μάρθα. Δεν έρχεσαι κι εσύ, παπά μου, να τους παντρέψεις, αλλά να το κάνεις έτσι το μυστήριο ώστε να μην ισχύει. Να πεις τα μισά, να μπερδέψουμε τη θεία, να νομίζω ότι έγινε ο γάμος, αλλά να μην έχει γίνει. Με μεγάλη ευχαρίστηση. Πόσα θα πάρω? Το νου στα λεφτά εσύ. Πού θες να τον έχω το νου μου, αφού αυτή τη βδομάδα με έχετε ξεπαραδιάσει? Όχι εγώ, η Λίλη. Α, το κουδούνι. Η Μάρθα θα είναι, πάνω στην ώρα. Καλησπέρα σας! Καλησπέρα. Τις ευλογίες σας, πάτερ. Τις έχεις, τέχνον μου. Τη φίλη μου την Έλσα τη γνωρίζεις? Δεν έχει τύχει. Μάρθα Καρκαφύρη. Έλσα Αναστασάκη, χάρηκα. Είναι από τον από κάτω όροφο. Σας αρέσει και εσάς το χαρτί? Εγώ τρελαίνομαι. Χώρισα πρόσφατα και καταλαβαίνετε, είναι η παρηγοριά μου. Προτιμώ να παίζω Θανάση παρά να παίζω με το Θανάση. Θανάσης ήταν ο πρώην της. Ναι, το καθήκη. Συγγνώμη, πάτερ. Όχι, κάνε δουλειά σου. Πήγε και έμπλεξε με μία Αυστριακιά. Έπρεπε να το μυριστώ εγώ όταν μου έλεγε ότι πάει για δουλειές στο Ζάλτσμπουργκ. 3 φορές την εβδομάδα. Βρε το Θανάση. Αφήστε το. Αλλά κι εγώ δεν έμεινα με σταυρωμένα χέρια. Τους παρακολούθησα. Μπήκα σε ένα ταξί και είπα πάρ' τους από πίσω. Τώρα παίζει κάτι με τον ταξιτζή. Δικό μας το παλικαράκι. Ευτύχη το λένε. Ωραία όλα αυτά, αλλά άσε τον Ευτύχη και άκου να σου πω. Είσαι να παντρευτείς? Τον Ευτύχη. Όχι τον Ευτύχη, το Βασίλη. Και ποιος είναι ο Βασίλης? Ο αραβωνιαστικός μου. Και γιατί να παντρεύω τον αραβωνιαστικό σου? Για να πάρουμε την κληρονομιά. Την κληρονομιά του Βασίλη? Όχι, του Χαρίλαου. Και ποιος είναι ο Χαρίλαος? Ο θείος του Βασίλη. Αυτόν πρέπει να παντρευτώ. Όχι, το Βασίλη. Το Βασίλη το Χαρίλαο. Το Βασίλη. Όχι, το Χαρίλαο. Όχι. Και αν το παντρευτώ, θα πάρω την κληρονομιά? Δεν θα την πάρεις εσύ την κληρονομιά, εγώ θα την πάρω. Και εγώ τι θα πάρω? Τα ρέστα μου. Συγγνώμη, αλλά έχω μπερδευτεί. Έχει δίκιο το κορίτσι. Ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Να σου πω, ρε Μιμ, δεν πάμε να πιούμε καμιά μπύρα? Μπα, είμαι πολύ κουρασμένος. Έλα ρε, εδώ δίπλα θα πάμε στο Ριλό, το ελληνικό είναι το μαγαζί.
Αν είναι σε ελληνικό πάμε. Αλλά δεν θα κάτσουμε πολύ. Μια μπύρα και φύγαμε. Εβίβα! Γεια μας! Πώς έχουμε πιει ρε Μίμη? Πολύ. Και ποιος πληρώνει? Εσύ, εγώ είμαι από το χαδάκι. Γιατί εγώ ρε τι είμαι λιφτάς! Εσύ, αυτή και σε κοιτάει. Αχ, του Βιτάκι. Είναι τσιμπημένο μαζί, ρε. Αλλά τι να το κάνεις, είναι με το πρόξενο το χλεχλέ. Γεια μας! Γεια μας! Αυτό θα το κουρέψω για πάρτι της. Δώσε! Έγινε παλικάρι, γουστάρεις την πίτσα. Μάλλον εγώ τις γιάες. Λέγε πως θες να πεθάνεις. Να σε ρίξω στη θάλασσα να σε φάνει τσιπούρες ή να σε δέσω στο όχημα να σε σύρω μέχρι το Βερολίνο. Θα προτιμήσω το δεύτερο. Πού να βρεις θάλασσα εδώ στη Γερμανία? Εμένα τα λες αυτά. Γιατί ταρακουνάς το παιδί, κύριε? Γιατί έκλεισε το μάτι στη Νίτσα. Και δηλαδή ποιος κλείνει το μάτι στη Νίτσα, του κάνεις μανούρες? Όποιος κλείνει το μάτι στη Νίτσα, εγώ του το βουλώνω. Σιγά ρε κύριε! Ξέρεις ποιος είμαι εγώ ρε? Δεν μου κλείσε το μάτι, Παναγί! Ετοιμάζω σε κλάψει η μανούλα σου ρε. Τι λες ρε! Έξω! Έξω όλοι σας! Ειρήνη μη τέκνα μου! Θα καλέσω την αστυνομία έξω! Πάμε φύγουμε ρε Μιμή! Πού θα πάτε, πού θα πάτε? Στον οργανισμό ποιος θα το πληρώσει? Πόσα είναι? 80 ευρώ. 80 ευρώ. Ορίστε, και τα αρέστα δικά σου. Πάμε Κώστα. Καλά ρε, πού τα βρήκες τόσα λεφτά εσύ? Κλέφτες, το πορτοφόλι μου. Πάμε να φύγουμε! Πώς τα φέρνετε η ζωή, Σ' άλλους δίνει τα πουλά και σ' άλλους τα λίγα. Καλά είναι και τα λίγα. Υπάρχουν άλλοι που δεν έχουν τίποτα. Δεν παραπονιέμαι. Αλλά αν είχα τα πουλά, θα είχα και τη βέτα. Να σου πω κάτι ρε Κώστα, αλλά μην το παρεξηγήσεις. Αξίζει αυτή η γυναίκα. Του Βιτάκι. Του Βιτάκι. Αξίζει 1000 γυναίκες μαζί. Ναι εντάξει, αλλά δεν είναι καλύτερο να είσαι με μία που σε θέλει για αυτό που κρύβει στην ψυχή σου και όχι για αυτό που κρύβει στην τσέπη σου? Λες γι' αυτό να το έσκασε από το σπίτι της η Αλίκη Παπαδοπούλου? Τι σχέση έχει τώρα η Αλίκη Παπαδοπούλου? Πώς δεν έχει, φυσικά και έχει. Το έσκασε από το σπίτι της γιατί πήγαν να την προξενέψουν με κάποιον που δεν ήθελε. Και αυτός προφανώς την ήθελε για τα λεφτά της. Ή μάλλον για τα λεφτά του μπαμπά της. Μπορεί. Πάντως τη θαυμάζω. Αλήθεια. Παράτησε τα πάντα για να κάνει αυτό που θέλει. Λες? Τι λέω, είμαι σίγουρος. Αυτή τώρα θα βρίσκεται σε μια νταλίκα λαθρεπιβάτ με προορισμό το άγνωστο. Αν την είχα μπροστά μου, ξέρεις θα της έλεγα? Τι? Μπράβο. Μπράβος και μαγιά σου. Αυτό μ' άρεσε. Μήπως είμαι γκέι? Γι' αυτό μ' αρέσει η Britney Spears.
Δεν είσαι γκέι. Πώς δεν είμαι, αφού με φίλησες. Άκουμε που σου λέω. Τελικά είμαι ή δεν είμαι. Αχ, θεία Καλλιόπη, εσύ μας έλειπες εσύ. Θα αφήσω το μπουζούκι να πιάσω το βιολί. Αχ, θεία Καλλιόπη, εσύ μας έλειπες εσύ. Εδώ δεν είναι Ελλάδα, μας βλέπουν οι Γερμανοί. Χαρίλα, που είσαι ώστε να τους καμαρώσεις. Μετά θάνατον την είδες όλους να αναστατώσεις. Αχ, θεία Καλλιόπη, εσύ μας έλειπες εσύ. Θα αφήσω το μπουζούκι να πιάσω το βιολί. Αχ, θεία Καλλιόπη, εσύ μας έλειπες εσύ. Εδώ δεν είναι Ελλάδα, μας βλέπουν Γερμανοί.